Μετά από 15 χρόνια, κοντά 14, ξαναγυρίζαμε στον τόπο του εγκλήματος γύρισα. Λοιπόν, άκουσες, καλώς την πες γεια, say hi. Λοιπόν, στον τόπο του εγκλήματος, Σόφια, Βίτουσα, καφέ με μέντο. 13 χρόνια και 15. Ρίξτε μια ματιά από εδώ, έτσι. Εδώ. Είχαμε έρθει εδώ πριν από τότε που βγάζαμε το ψωμί μας εδώ στη Σόφια, βγάζαμε το ψωμί μας, έτσι, για να μην ξεχνιόμαστε. Εγώ, όχι εσύ. Εδώ λοιπόν έκανα Σόφια, γυρίσαμε όλη την Ευρώπη. Και αύριο με το καλό επιστροφή Ελλάδα. Θα τα πούμε τότε. Εδώ έχω μια ιστορία να σου πω γρήγορη, όπως έχω μια ιστορία γρήγορη. Εδώ λοιπόν πριν από αυτά τα χρόνια, τώρα 13 ήταν 14, είχαν έρθει εδώ οι Λοκομόντο. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Και είχαμε κάνει εδώ 2 βράδια με τα παιδιά, με την μπάντα. Εδώ σε αυτό εδώ το βλέπετε εδώ. Πριν ακόμα γίνει πεζόδρομος η Βίτουσα, είχαμε κάνει ένα βράδυ, 2 βράδια, 3 βράδια, τα έχω μπερδέψει πόσα βράδια ήταν. Ωραία βράδια. Λοιπόν, την καληνύχτα μας από την Σόφια, την πρωτεύουσα της Βουλγαρίας, και αύριο θα λέμε πρώτο Θεός στην πατρίδα. Στην πατρίδα, το σπιά.